Πόσες φορές την έχεις φτιάξει? Την έχω μαγειρέψει 2-3 φορές, γιατί τελευταία πήρα και τις κολοκύθες από τη γιαγιά μου. Με άλλες κολοκύθες? Με άλλη κολοκύθα όχι, δεν το ήθελα, γιατί δεν έχει τόση γλυκάδα η κολοκύθα της γιαγιάς μου όσο έχει μία του εμπορίου. Το ανάποδο εννοείς. Πόσες φορές το έχεις μαγειρέψει ξανά αυτό το πιάτο? Ναι. 3. Πόσες φορές την είχες κάνει αυτή τη συνταγή πριν έρθεις εδώ σήμερα μπροστά μας? Αρκετές, σεφ. 10, 20, 50. 6. Πόσες φορές έχεις φτιάξει αυτό το πιάτο που θα μας μαγειρέψεις σήμερα? Πόσες φορές? Αν αφαιρέσω τη σημερινή, είναι 8. Εντάξει. Δεν είναι το τέλειο. Εντάξει. Περίμενα λίγο. αλλά- Αν αφαιρέσω τη σημερινή, 558. Θα προτιμήσω να μείνω στο 325. Πόσες φορές το έχεις μαγειρέψει αυτό το πιάτο? Αυτό. Όχι πολλές. Αλλά εντάξει. να μου λέγεται αυτό, το είχαμε. Πόσες φορές το έχετε φτιάξει? Αμέτρητη. Αν θέλεις, σε παρακαλώ, βγάλ' τα όλα. Ναι. Τα υλικά από το τρόλε. Ο χρόνος ξεκίνησε. Όχι. 2 λεπτά έχεις ακόμα. Νομίζω η πιπεριέρα πρέπει να έχει κάποιο θέμα, γιατί δεν βλέπω το πιπέρι. Τι βάζεις τώρα? Κανέλα. Α, ωραία. Να έρθω. Είστε άψογοι, είστε άψογοι. Όντως, γιατί εγώ γκρίνιαζα το πρωί. Είμαι η Κωνσταντίνα Δημητρίου, είμαι 26 ετών και έρχομαι από την Κύπρο. Αχώθηκα λίγο. Έχει αποτυχεί το πιο απλό πράγμα, το ρύζι, γιατί είχα την προσοχή μου αλλού, αλλά νομίζω προλαβαίνω να κάνω κι άλλο. Δεν είμαι επαγγελματίας, είμαι ερασιτέχνης και μαγειρεύω για την οικογένειά μου και η καημένη μου αδερφή έχει δοκιμάσει πολύ περίεργα πράγματα από μένα. Προλαβαίνεις. Ναι. Νομίζω προλαβαίνω. Ναι. Και το προλαβαίνω. Ναι. Anyway, να το σύρω έτσι, και ό,τι γίνει. Εννοείται εμένα με βοηθάει η μητέρα μου και με βοήθησε πάρα πολύ τώρα που ήρθε για να με ενθαρρύνει, γιατί τα είχα χάσει προς στιγμής. Αλλά εντάξει, νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο. Από τους 3 κριτές φοβάμαι περισσότερο τον κύριο Κωτιζά, γιατί φαίνεται πιο αυστηρός από τους άλλους 2. Είναι εντάξει όσο λέμε. Μπράβο, Κωνσταντίνα! Γεια σας! Γεια σας. Γεια σου. Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Δημητρίου, είμαι 26 χρονών και έχω έρθει από την Κύπρο. Και σήμερα θα σας φτιάξω, βασικά έφτιαξα ήδη, ένα σολομό ταιριάκι με χαροπόμελο μέσα, Σολομό. συνοδευόμενο με ρύζι και baby καροτάκια. Και crispy πέτσα ο σολομός, έτσι. Πολύ ωραία ακούγεται. Αν θέλεις, σε παρακαλώ, βγάλ' τα όλα. Ναι. Τα υλικά από το τρόλε. Να ρωτήσω κάτι. Πόσα τηγάνια έχεις φέρει για κατσαρολάκια? Έχω φέρει 2 ρύζια για να διαλέξω το καλύτερο. Γιατί έκανα 2. Και ένα είναι η σάλτσα μέσα και το άλλο είναι ο σολομός. Ο χρόνος ξεκίνησε. Όχι. 2 λεπτά έχεις ακόμα. Μπορείτε να μου πείτε όταν θα περάσω 2 λεπτά. Ή πέρασαν ήδη. Τελικά. Πάντως είσαι με το χαμόγελο, αυτό σημαίνει happy cooking. Τι κάνεις στην Κύπρο? Δουλεύω στην οικογενειακή μας επιχείρηση και ταυτόχρονα ασχολούμαι και με Forex. Και στον ελεύθερο μου χρόνο μ' αρέσει να γυμνάζομαι και να μαγειρεύω. Τι κάνει η οικογενειακή επιχείρηση? Έχουμε κέντρα λέιζερ αποτρίχωσης ιατρικά. Αποτρίχωσης. Εγώ να βάλω, θέλω εκεί να βάλω. Και πρέπει να πεις, αυτά που πετάτε τι τα κάνετε? Νομίζω η πιπεριέρα πρέπει να έχει κάποιο θέμα, γιατί Τι δεν βλέπω θέμα το μπορεί να πιπέρι. έχει η περιέρα? Για να δω. Βγάζει πολύ λίγο. Πόσο θέλεις, πιο πολύ? Εντάξει, τώρα καλύφθηκα. Δεν νομίζω ότι Τώρα βγάζει είναι λίγο. εντάξει. Α, τώρα έφτιαξε. Ναι. Να ρωτήσω κάτι, έβλεπες Masterchef Ναι, τα έχω δει όλα. Και προς το παρόν τα έχω κάνει όλα. και πιστεύεις ότι θα άντεχες? Νομίζω πως ναι.
Αν είχα Φαντάζομαι χρόνο... ότι δεν έχει ασχοληθεί ποτέ. Όχι, είμαι ερασιτέχνης. Ερασιτέχνης μόνο, ωραία. Και η αλήθεια είναι ότι σπίτι μου είμαι λίγο με την ησυχία μου. Εδώ δεν θα είσαι με την ησυχία σου. Ναι, το πρόσεξα. Αλλά δεν έχω πρόβλημα, εντάξει. Εσύ δεν έχεις πρόβλημα. Το ξέρω ότι αυτό είναι μεταλλικό, θα το κάνω προσεκτικά γιατί δεν είχε πλαστικό. Επειδή είναι αντικολλητικό, αλλά εντάξει. Είδες. Κακό κι αυτό. Μας έχει βρει. Ο Σωτήρης είναι πολύ περίεργος με κάτι τέτοιο. Ναι, Με κουτά. τα τηγάνια. Γιατί δεν το σερβίρεις με την πέτσα πάνω που είναι τόσο κρίσπη να τη δούμε κιόλας. Επειδή σκέφτηκα να μην βάλω πάνω στη crispy πέτσα τη σάλτσα που είναι υγρή. Κατευθείαν στους 10. Μόνο και μόνο για αυτό που είπε. Ναι. Μπορεί να μην είναι το πιο όμορφο πιάτο, αλλά σίγουρα είναι πολύ νόστιμο. Αυτό το εγκυόμαι. Ωραία. Τα καροτάκια. Βάλτε το εκεί. Μια που είμαι εδώ να δοκιμάσεις πρώτος. Ωραία. Πόσες φορές το έχεις φτιάξει το ψάρι? 5-6 φορές. Εντάξει, το δέχομαι. Ελπίζω να πεινάς. Θα σου φανεί πιο ωραίο. Αυτό είναι το κριτήριο για να μπορέσω να το φάω. Όχι εσύ. Ο Πάνος τι είπε? Δεν είπε και πολλά. Με μπέρδεψε η αλήθεια. Πάντως φιλικός φαίνεται. Είναι θετικό το ότι έφαγες πάνω από μια μπουκιά. Εντάξει, μια χαρά. Γιατί έχεις αγχώς? Όχι, απλά προσπαθώ να σας αποκωδικοποιήσω, αλλά λίγο δύσκολο. Εντάξει, ας πούμε σε λίγο. Ναι. Δεν είναι άσχημο πάντως. Και ο πιο δύσκολος κριτής. Εγώ, Πάνος. γιατί? Πάνω σε αυτό το είδος κουζίνας. Το έχεις σκεφτεί καλά. Ναι. Αν θέλεις σε συμμετοχή. Ναι. Εννοείται. Είναι δύσκολα, δεν είναι εύκολα. Το ξέρω. Μεγάλη πίεση. Και μέσα στο σπίτι. Τι θα κάνει μια εύθραυστη ψυχή σαν και σένα? Εύθραυστη. Εγώ. Δεν υπάρχει επικοινωνία. Με τον Ποιο? έξω κόσμο. Δεν υπάρχει ίντερνετ. Δεν Το υπάρχει γνωρίζω ηλικία. αυτό. Ούτε Είναι από δύσκολο. τρίχος. Είναι δύσκολο, αλλά όταν θες κάτι πραγματικά, το αποδέχεσαι. Το παλεύεις. Τι είπαν οι άλλοι δύο? Τίποτα δεν λένε, δεν καταλαβαίνω. Αλλά το καλό είναι ότι έχουν φάει όλους πάνω από μια μπουκιά. Οπότε, Και είναι πίσω μου ακόμα. ναι. Όρθιοι. Όχι, Όχι. κάθονται. Ευχαριστώ. Τελικά. Έκατσαν και οι τρεις οι κριτές απέναντί μου και έμειναν έβλεπα. Τους λέω τελικά τι να κάνω, να μείνω, να φύγω. Έμειναν έβλεπα, αναμίλητοι. Τελικά δεν μου απαντούσαν. Σαν να και δεν υπήρχα ούτε εγώ ούτε αυτοί. Είπες ότι έκανες μόνη σου τη σάλτσα τεριάκι. Ναι, Έκανες μια παραλλαγή. Έβαλες ναι, μέσα. έβαλα χαρπόμελο γιατί ήθελα να βάλω κάτι που να θυμίζει Κύπρο. Καλά έκανες. Γιατί πάει πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι έτσι όπως σε έβλεπα από εδώ που κάθομαι, πίστευα ότι δεν θα φάω κάτι καλό. Σίγουρα είναι ένα πιάτο που για μένα μπορεί να σε περάσει στην επόμενη φάση. Από μένα, ναι. Σου αρέσει η μαγειρική? Εννοείται. Πόσο? Ως τον ουρανό είναι λίγο. Αν όντως την αγαπάς τη μαγειρική, να την ακολουθήσεις. Συνέχισε να μαγειρεύεις. Όχι εδώ μαζί μας όμως. Ευχαριστώ.
Σωστά. Παίρνω το όχι από τον κύριο Ιωαννίδη και προσπαθούσα να κάνω τα γλυκά ματάκια στον κύριο Κουτσόπουλο να μου πει ένα ναι, να πάρω την ποδιά. Όταν ήρθες και μπήκες μέσα με όλη αυτή τη χαρά, χαρήκαμε κι εμείς μαζί σου που έχουμε έναν ευχάριστο άνθρωπο. Ήσουνα λίγο, ξέρεις. Πάντα είμαι λίγο έτσι, πολύ εύθυμη. Όχι, μια χαρά και να συνεχίσεις να είσαι. Απλά εμένα τουλάχιστον με έδωσες την εντύπωση ότι δεν το παίρνεις και πάρα πολύ στα σοβαρά. Ισχύει κάτι τέτοιο? Καμία σχέση, όχι βέβαια. Εγώ έφαγα ένα καλοψημένο σολομό, μια πάρα πολύ ωραία σάλτσα και ένα ρύζι απλό, το οποίο για εμένα με το σολομό και την τεριγιάκι είναι η γαρνιτούρα που πρέπει να έχει αυτό το πιάτο, όσο απλό κι αν είναι. Οπότε, με αυτό που έφαγα, από μένα είναι ναι. Σοβαρά! Σοβαρά. Τι κάνουμε τώρα? Τώρα μπορείς να συνεχίσεις να χοροπηδάς για λίγο. Ναι. Ωραία. Και έλα να σου δώσουμε μια ποδιά. Γύρνα από εκεί. Ήταν μεγάλος ο ενθουσιασμός μόλις πήρα την ποδιά, μόλις πήρα και το τελευταίο ναι. Με έβαλαν να πηδάω πάνω κάτω από τη χαρά μου. Την ποδιά την αφιερώνω στη μαμά μου, η οποία ήταν συνεχώς στο πλάι μου, σε όλες τις προετοιμασίες, δοκίμαζε τα φαγητά μου και χωρίς αυτή θεωρώ ότι δεν θα ήμουν σήμερα εδώ. Κωνσταντίνα, στον δρόμο της για την Ιθάκη, σταμάτησε στο MasterChef.